Καλησπέρα από την άλλη, ο Φέκο. Στο εργαστήρι θα δείξουμε σήμερα πώς να παρασκευάσουμε μόνοι μας μπρικέτες. Χρειαζόμαστε το παρασκευαστή μπρικέτας. Με το παρασκευαστή μπρικέτας μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας μπρικέτες. Αυτό είναι αποτέλεσμα της υγρής παρασκευής μπρικέτας. Φτιάχνοντας μόνοι μας μπρικέτες μπορούμε να έχουμε οικονομικά θέρμανση στο σπίτι, μπορούμε να σκάψουμε σε ανοιχτού ή κλειστού τύπου τζάκι και απλά βοηθάει έτσι να λατώσουμε την αγορά ξύλου ή άλλες καύσιμες ύλες. Σαν υλικό για την υγρή μπρικέτα έχουμε κόψει σε αυτό εδώ πέρα το κουβά μερικά κομμάτια χαρτόνι, προσθέτουμε και μερικές εφημερίδες, πάντα προσέχουμε να μην περιέχει πλαστικό. Τικούμε μερικά κομμάτια. Μπορεί να γίνει παρασκευή και με τη τεχνητή μέθοδο. Απλά το συγκεκριμένο σαν αποτέλεσμα είναι πολύ καλοποιητικά και πολύ εύκολο να γίνει, όπως και το άλλο βέβαια. Εξ αρχής αυτό που κάνουμε είναι σε αυτό εδώ πέρα το κουβά που γεμίσαμε με χαρτί και χαρτόνι, θα το γεμίσουμε, θα το καλύψουμε ίσα ίσα με νερό και θα το αφήσουμε ένα 24ωρο. Οπότε σε ένα 24ωρο επιστρέφουμε να δούμε τι θα κάνουμε. Έχει περάσει το 24ωρο, βλέπουμε το χαρτόνι και τις εφημερίδες που έχουν μουλιάσει. Και για να φτιάξουμε εξαιρετικής ποιότητας μπρικέτες, αυτό εδώ πέρα το πολιτοποιήσουμε. Αυτό πώς γίνεται? Χρειαζόμαστε σίγουρα το σπιτικό τρυπάνι που έχουμε και έναν αναδευτήρα χρώματος. Το κλασικό που κυκλοφορεί στο εμπόριο. Στοιχίζει γύρω στα 2 ευρώ το συγκεκριμένο. Και τώρα ας δούμε πώς γίνεται η πολιτοποίηση. Το συγκεκριμένο τρυπάνι που χρησιμοποιούμε είναι POM-watt, είναι το 1100W, αλλά και με 300W μπορούμε να κάνουμε εξίσου τη δουλειά μας. Το ρυθμίζουμε στις χαμηλές στροφές και φυσικά είναι μια δουλειά που κάνουμε στο μπαλκόνι. Βάζουμε ένα χαρτόνι γύρω-γύρω για να μην πιτσιλήσει και ξεκινάμε. Έχει τελειώσει η διαδικασία, βλέπουμε δεν χύθηκε στα άλλα, πολύ απλά, πολύ γρήγορα. Τώρα με αυτό το υλικό θα μπορέσουμε να γεμίσουμε τις μπρικέτες μας. Αφού αφαιρέσαμε το κύριο όγκο των υγρών, έχουμε μείνει με αυτό εδώ πέρα το πολτό. Εδώ πέρα έρχεται η δουλειά του παρασκευαστή μπρικέτας. Ο παρασκευαστής μπρικέτας μέσω του συστήματος που έχει θα οδηγήσει στην αποστράγγιση των υγρών, θα δώσει μια ενιαία και συμπαχή μορφή στην μπρικέτα έτσι ώστε να μπορεί να καεί στο τζάκι. Αυτό που χρειάζεται πλέον είναι παίρνουμε ένα απλό ποτηράκι και το γεμίζουμε στο δοχείο. Κάθε φορά πιέζουμε το έμβολο. Έτσι μειώνεται ο όγκος των υγρών που υπάρχει. Εδώ πέρα στο παρασκευαστή μπορείτε να δείτε ότι μπορούμε να δώσουμε τις επιθυμητές διαστάσεις στην μπρικέτα. Πιέζοντας μέχρι εδώ πέρα πάμε στη μεγάλη μπρικέτα. Πιέζοντας μέχρι κάτω είναι η μικρή μπρικέτα. Εμείς θα φτιάξουμε μικρή μπρικέτα. Γενικά με την υγρή μέθοδο είναι προτιμότερο να φτιάχνουμε υγρή μπρικέτα. Οπότε είναι έτοιμη. Αυτό που κάνουμε τώρα, έτσι όπως είναι, την αφαιρούμε πλήρως και το βάζουμε να στεγνώσει.
Αυτή είναι η υγρή μπρικέτα που δημιουργήθηκε από πολτό χαρτιού. Αυτό μπορούμε να κάνουμε έτσι ώστε να την κάνουμε ακόμα πιο ποιοτική την μπρικέτα μας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πριονίδι. Μπορεί να είναι πριονίδι, ροκανίδι, μπορεί να είναι κλαδέματα από ξύλο, μπορεί να είναι κουκούτσα, είναι πάρα πολλά τα υλικά. Κάνοντας εδώ πέρα με το πριονίδι, το ρίχνουμε περίπου μισή με μισή ποσότητα πολτού με πριονίδι, έτσι ώστε να κρατήσει και να γίνει συμπαγές το τελικό αποτέλεσμα. Έτσι όπως είναι, απλά έχουμε ένα κυπευτικό εργαλείο το οποίο θα ανακατέψουμε όλο αυτό πέρα το υλικό. Το υλικό μας ανακατεμένο είναι ακριβώς αυτό εδώ πέρα το μείγμα. Σαν διαδικασία, τρώμε ακριβώς την διαδικασία, απλά γεμίζουμε με το μείγμα αυτό εδώ πέρα το παρασκευαστή μπρικέτας. Μία διαφορά είναι ότι πλέον είναι πιο αποδοτικό από το σκέτο παλτό, γιατί περιέχει μέσα νερό κανίδι με ποτό. Επίσης πλησιάζει πλέον την μπρικέτα εμπορίου όσον αφορά την απόδοσή της. Η μεγάλη διαφορά βέβαια είναι ότι η συγκεκριμένη μπρικέτα είναι τελείως δωρεάν. Αφιερώνουμε λίγο χρόνο και κάνουμε τα δικά μας καύσιμα. Πιέζουμε πάλι το έμβολο για να βγουν τα υγρά. Το κάνουμε πάλι, είναι στο σημείο ακριβώς που θέλουμε για να κάνουμε τη μικρή μπρικέτα. Το αφήνουμε εδώ πέρα, πιέζουμε το έμβολο και εδώ είναι η μπρικέτα μας. Άψογη. Αυτό λοιπόν, αυτή είναι η υγρή μέθοδος παρασκευή μπρικέτας με τον παρασκευαστή μας. Είναι πολύ πιο αποδοτική από τη στεγνή μέθοδο, αλλά είναι δικιά σας επιλογή. Έτσι κλείνουμε και το βίντεο αφιερωμένο στην παρασκευή μπρικέτας από το εργαστήρι της Αγροφέκο.